Κάντε λοιπόν τώρα την παραγγελία σας για να προλάβετε. Δεν χρειάζονται πολλές σκέψεις. Κάντε λοιπόν τώρα την παραγγελία και εμείς πάμε να δούμε και άλλους φίλους μας που την έχουν χρησιμοποιήσει, να δούμε τι έχουν να μας πούν. Υπερευχαριστημένος. Γιατί ζεσταίνουμε άνετα. Άνετα και με λίγο κοστολόγιο. Λίγο ρεύμα. Το δοκιμάσει, έχω πει σε πολλούς φίλους, έχουν πάρει και πολλοί φίλοι μου, ανεπιφύλακτα να την πάρει ο κόσμος. Βεβαίως. Αποσκόλησα τη σκέψη μου και αποφάσισα να προβώ στην απόκτηση της σόμπας που λέγεται Ρόκελ. Ήμουνα καλοστεκούμενος, είχα την οικονομική ευκαιρία, σήμερα δεν υπάρχει και πήρα αυτήν τη θρεμάστρα Ρόκελ. Λοιπόν, έμεινα πολύ ευχαριστημένος. Δεν κάνω διαφήμιση, κόλακας δεν είμαι. Λοιπόν, εγώ βλέπετε η ζέστα είναι αισθητή. Έτσι είμαι με το πουκάμισο. Αυτή τη στιγμή που συζητούμε, το θερμόμετρο εκεί δείχνει 25 βαθμούς. Δεν είμαι μαλαγάνας ψεύτης, είμαι αυτό που πιστεύω. Και δεν κάνω διαφήμιση εγώ τον X, κύριο Μαντάκη, οποιοδήποτε. Εάν με ρωτούσε εμένα κάποιο συγγενικό πρόσωπο, κάποιο προσφυλί μου φιλικό πρόσωπο, θα τον έλεγα περίσπαστα, πάρ' το, δεν χάνεις τίποτα. Διότι τα κύρια ελαττήρια είναι ότι ζεσταίνει τουλάχιστον 50 τετραγωνικά μέτρα, αυτό με το κενό στο βάθος είναι 50 μέτρα. Είναι καθαρό και εξυπηρετικό. Είμαι ενθουσιασμένος βλέποντας την τηλεόραση, έτσι παρασύρθηκα εντός παρενθέσεως και βρέθηκα μια μέρα στο κατάστημα και εκεί είδα περισσότερο τον κόσμο που την πήρα και την έβαλα κατευθείαν και μέχρι τώρα, όπως βλέπετε, δεν έχω ανάψει καλοριφέρ. Ήδη την έχω συνιστήσει, έτσι πως έρχονται εδώ πέρα συνάδελφοι κτλ. Λοιπόν, και μου λένε πράγματι θερμαίνει, ιδιαίτερα η απάνω οι αντιστάσεις είναι πολύ καλή, δηλαδή έχει καλή δύναμη. Δεν έχω πρόβλημα, γιατί και το σπίτι είναι κάπως μικρό, οπότε 50 μέτρα είναι. Είμαι ευχαριστημένος, δεν έχω πρόβλημα. Αυτή τη θερμάσταση έχω 3 μήνες που την πήρα. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Παρόλο που έχω τζάκι, το τζάκι άλλες φορές αυτό το μέρος δεν με το ζέστενε. Και με αυτή τη θερμάστρα αυτό το μέρος 30 τετραγωνικά το κάνω λουτρό. Εγώ επειδή με γνωρίζει πολύ κόσμος, αρκετά με γνωρίζει κόσμος, θα συνιστήσω και θα πω αυτή τη θερμάστρα αν είναι δυνατό και από απόψε να την πάρουνε. Και όπως δοκίμασα το ρολόι της ΔΕΗς μου, είναι αρκετά πολύ οικονομικό. Πετρέλαιο φέτος το ξέχασα. Δεν θα βάλω πετρέλαιο. Καλυμμένος με τη σόμπα και είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος και επειδή γνωρίζω πολύ κόσμο, θα συνιστήσω να πάρουν και αυτή τη θερμάστρα. Το ένα το μάτι ανάβαμε γιατί έχει 3 μάτια. Ανάβαμε το ένα και ζεσταίνουμε 60 τετραγωνικά εδώ. Ούτε ξύλα, ούτε στάχτες. Είμαστε πολύ ευχαριστημένοι. Πού τώρα με αυτή την κρίση να αρχίσουμε να πετρέλαια να παίρνουμε τα οποία πήγανε στα 150. Να το εφοδιαστούν όσοι έχουν ανάγκη από ζέστη. Είναι πάρα πολύ καλή. Ο κόσμος όλοι είναι ευχαριστημένοι όσοι πήραμε και η γειτονιά μας πήρανε και είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Ζεσταίνει πάρα πολύ, 60 τετραγωνικά βλέπετε, έχουμε και μικρά μωρά εδώ μέσα και αυτά βολεύονται. Οικονομική πάρα πολύ οικονομική. Δεν ξέρω, εμείς είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι παιδιά. Να το πάρουν όσοι έχουν ανάγκες, φέτο ιδιαίτερα που έχουμε αυτό το πρόβλημα με το πετρέλαιο, όλοι να ζεσταθούν με αυτό. Πήραμε και άλλοι επάνω να ζεσταίνονται και οι υπόλοιποι. Και εκείνο είναι 60 τετραγωνικά, εδώ βλέπετε τι ζέστα έχουμε. Δεν ανάβουν όλα τα μάτια, είναι λάμπες. Οι λάμπες δεν είναι πολύ ρεύμα και είναι λίγο ρεύμα. Και έτσι θα περάσουμε καλά αυτό το χειμώνα και να δούμε και τον υπόλοιπο χειμώνα. Αν πάνε έτσι τα πράγματα πάλι αυτό θα έχουμε. Είναι πάρα πολύ καλό για την οικογένεια και για τους φτωχούς που δεν έχουμε τώρα όλο με τα χαράτσια και με το ένα και με το άλλο. Είμαστε βολεμένοι πάρα πολύ με αυτό παιδιά. Και υγιεινή και καθαρό, ούτε στάχτες, ούτε ξύλα, ούτε τίποτα. Τι θέλεις άλλο. Εγώ έχω ιδέα από ρεύματα, γι' αυτό σας συνιστώ όπου πάτε να έχετε αυτή τη σόπα να ζεσταίνεστε. Και οικονομικά και καθαρή. Και οικονομικά και καθαρή.